Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε το κλαδευτικό αλυσοπρίωνο μπαταρίας της Hyundai, το HCS 21280VB. Το πριονάκι αυτό έρχεται με μπαταρία τάσης 21V και χωρητικότητα 1,5 αμπερόρια, μήκος λάμας 10 εκατοστά και βάρος 1 κιλό και 120 γραμμάρια. Επίσης, το μοτέρ του μπορεί να περιστραφεί με 3.000 στροφές ανά λεπτό χωρίς να έχουμε τοποθετημένη την αλυσίδα, ενώ όταν την τοποθετήσουμε η ταχύτητα κοπής φτάνει τα 5 μέτρα το δευτερόλεπτο. Ανοίγοντας το βαλιτσάκι μεταφοράς, βλέπουμε το εγχειρίδιο χρήσης και συντήρηση στα ελληνικά με αναλυτικές οδηγίες αλλά και εικόνες, κάτι που θα καλύψει ακόμα και τον πιο αρχάριο χρήστη. Στη συνέχεια βλέπουμε το πριονάκι, το οποίο εκ πρώτης όψεως φαίνεται αρκετά καλωστημένο και συμπαγές, με ποιοτικά πλαστικά αλλά και μεταλλικά μέρη. Το προστατευτικό κάλυμα της αλυσίδας καλύπτει την αλυσίδα σε όλο το μήκος, παρέχοντάς μας έτσι μεγαλύτερη ασφάλεια, αλλά και εμποδίζοντας κλαδιά που δεν θέλουμε να κόψουμε από το να ακουμπήσουν στο πάνω μέρος της αλυσίδας. Επίσης, ένα ακόμα στοιχείο που μας παρέχει μεγαλύτερη ασφάλεια είναι η ύπαρξη αυτόματου φρένου της αλυσίδας, και για να πατηθεί η σκανδάλη και να περιστραφεί η αλυσίδα μας, θα πρέπει πρώτα να πατήσουμε το κουμπί που βρίσκεται δίπλα στη σκανδάλη. Στη συσκευασία επίσης θα βρούμε μία μπαταρία της Hyundai με χωρητικότητα 1,5 αμπερόρια, έναν φορτιστή για τη φόρτισή της, ένα κλειδί για το παξιμάδι της λάμας, καθώς και ένα κατσαβίδι για την ρύθμιση της αλυσίδας μέσω του ρεγουλατόρου. Για να λύσουμε τη λάμα και την αλυσίδα, παίρνουμε το κλειδί και αφού αφαιρέσουμε το παξιμάδι, βγάζουμε το καπάκι συγκράτησης της λάμας και η λάμα βγαίνει από μόνη της. Στο εσωτερικό βλέπουμε το γρανάζι περιστροφής της αλυσίδας μέσω του μοτέρ, αλλά και τον ρεγουλατόρο της αλυσίδας. Η λάμα είναι και αυτή της Hyundai και μπορεί να τοποθετηθεί και από τις δύο πλευρές, προσέχοντας πάντα όταν βάζουμε πάνω την αλυσίδα οι κοφτερές μεριές των δοντιών που βρίσκονται στο επάνω μέρος της λάμας να κοιτάζουν προς τη μύτη της λάμας. Αντιστρόφως, για να τοποθετήσουμε τη λάμα με την αλυσίδα, περνάμε τους οδηγούς της αλυσίδας γύρω από το γρανάζι και τον ρυθμιστή του ρεγουλατόρου στην αντίστοιχη τρύπα της λάμας. Βάζουμε το καπάκι και σφίγγουμε ελαφρώς τη βίδα συγκράτησης. Στη συνέχεια, σφίγγουμε την αλυσίδα μέσω της βίδας του ρεγουλατόρου έως ότου οι οδηγοί της αλυσίδας μπαίνουν στην αυλάκωση της λάμας, αλλά και να περιστρέφεται η αλυσίδα με το χέρι, και σφίγγουμε καλά το παξιμάδι συγκράτησης της λάμας. Στη συνέχεια, τοποθετούμε την μπαταρία στο πριόνι στις αντίστοιχες αυλακώσεις και πιέζουμε μέχρι να ακούσουμε το χαρακτηριστικό ήχο κλικ του κλειδώματος. Έπειτα, πιέζουμε το κουμπί απασφάλισης του φρένου της αλυσίδας και ταυτόχρονα τη σκανδάλη και βλέπουμε ότι η αλυσίδα αρχίζει και περιστρέφεται. Για να βγάλουμε την μπαταρία, πιέζουμε καλά το κουμπί απασφάλισης και σέρνουμε την μπαταρία προς τα έξω.
Στην εσωτερική μεριά της μπαταρίας βρίσκεται η υποδοχή όπου μπαίνει το βίσμα του φορτιστή για τη φόρτισή της. Τα λυσοπρίωνα αυτού του τύπου είναι για κλαδέματα κλαδιών μικρής διαμέτρου και γενικά για ελαφριά και διακεκομένη χρήση. Για το λόγο αυτό, ο κατασκευαστής δεν έχει τοποθετήσει κάποιο σύστημα για τη λίπαση της λάμας και της αλυσίδας. Παρ' όλα αυτά, εάν νομίζουμε ότι η εργασία που θα εκτελέσουμε μπορεί να καταπονήσει τη λάμα και την αλυσίδα, μπορούμε, ανατακτά χρονικά διαστήματα, να ρίχνουμε στην αλυσίδα λιπαντικό σπρέι ή λάδι για αλυσίδα λυσοπρίωνου, μειώνοντας με αυτόν τον τρόπο τις τριβές και κάνοντας πιο άνετο το κόψιμο. Πάμε να δοκιμάσουμε το πριόνι, κόβοντας ένα κλαρί διαμέτρου 3,5 εκατοστών, ένα κλαρί διαμέτρου 5,5 εκατοστών και ένα κορμουδάκι διαμέτρου 8 εκατοστών. Βλέπουμε ότι το πριονάκι κόβει τα ξύλα της δοκιμής με σχετική ευκολία. Επομένως, το HCS 21280VB θα έλεγα ότι είναι ένα ικανοποιητικό πριόνι μιας επώνυμης εταιρείας και για ελαφριά και ερασιτεχνική χρήση θα μας καλύψει επαρκώς, λαμβάνοντας υπόψη και την πολύ χαμηλή του τιμή. Αυτή ήταν η παρουσίαση του HCS 21280VB, ενός χαμηλού κόστους αλλά ποιοτικού και ικανοποιητικού κλαδευτικού αλυσοπρίωνου μπαταρίας της Hyundai. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.